Παιδιά, προσοχή, αυτή η ομάδα είναι κατώτερη σε δύναμη από εμάς και τι κάνει, θα πάει σιγά σιγά το μάτς για να μας παρασύρει στον ρυθμό του. Όχι, τρέξτε το παιχνίδι και ανεβάστε τη διαφορά στους 20 πόντους να τελειώνει το παραμέτρο, το δεκάλεπτο. Δεν μπορούμε να σας παρακαλάμε τώρα και να μας σπόει στον πόντο, στους 2 και στους 3 πόντους, δεν ξέρω πώς είναι το μάτς. Τρέξτε, ανεβάστε ρυθμό. Λοιπόν, συστήματα. 45. Βαγγέλη, Μιχάλη, Ευθύμης, Γράσιμος και Νίκο. Εντάξει, λοιπόν, παίρνει από τον Μιχάλη, ο Μιχάλης να ρολάρει μέσα, σταμάτα, γύρνα την πάνω στον Ευθύμη και Ευθύμης γρήγορα πάνω στον Μιχάλη. Μιχάλη τώρα, αν σε κλείσουν εδώ 2-3 παίχτες, ένας και ένας δύο, ή για το σούτ ή για τον drive. Ψάξε έξω, αν δυσκολεύεσαι. Και μην κάνεις αυτό το γίνει στο σουτάκι. Κόψε το, μην το ξανακάνει. Αν το ξανακάνεις, αλλαγή. Βάλει την κόλλο μέσα, τρίπλα και γύρω από το δεξιχέρι. Δεν μπορούν να σε κόψουν. Πόσο πιο απλά να σου το πω. Βαγγέλη, στο τρίγωνο, πάρε πλευρά. Αν δεν γίνει hand-off, παίρνει απευθείας με τρίπλα Γεράσιμε. Θα κάνεις κρίση στο Μιχάλη να πάρει την μπάλα να βάλει το παλάτι. Εντάξει, πάμε ήδη. Όταν μπαίνει το καράτσι, παίζει με 50 τώρα. Όταν μπει το καράτσι, παίζει με 50. Out. Ή Μάριος ή Ζαχαρίας. Έλα, δώστε. Πίεσε την μπάλα. Πίεσε την μπάλα. Πίεσε. Εκεί. Μπράβο. Πίσω, ρακέτα, Ζαχαρία. Μάρια, Ήρεμα. 45. Πέρα το Μιχάλη. Παίρνει από το Μιχάλη. 45. Ευθύνης μπάλα. Έλα, Ζαχαρία. Έλα, τρίφωνα. Μπράβο. Ωραία. Σουτ, μέσα. Μπράβο, Γέμι. 50. Μάριος. Περάσει. Μπλοκάουτ ρε Θυμάκο, μπλοκάουτ ρε αγοράκι μου. Πίεσε Μιχάλη. Πρέπει να βάλει κι άλλο. Έλα. Τι θα γίνει τώρα. Μάκη, μην ξανασουτάνει αυτός ρε. 45, πάμε, 45. Μάκη, το ψηλό πάνω, Μάκη επάνω. Πού είναι, εκεί. Μάρια, πίσω, κάτω, είσαι κάτω, αριστερά σου. Έξε. Μπράβο, Μάριε. Πιο γρήγορα, αν δεν έχεις την πάσα κάνει τράβη. Εντάξει, πάμε, καλά, προχώρα, ναι, εντάξει, προχώρα. 23 παίζουμε, 23. Δώσε πλευρά, 23. Ανέβα. Μπράβο. Βγες ρε Μιχάλη γρήγορα εκεί. Μιχάλη, εσύ βγαίνεις στην πρώτη πάσα. Ναι, βγες εσύ όμως στην πρώτη πάσα. Γεράσιμος μπάλα. Τρίγωνο. Βαγγέλη κάτω. Φύγε Στέφα, έλα πάρε πλευρά. Κάνεις κλειστά. Πάει αριστερά. Παίρνει. Πόδια. Μάκη, ανέβα χαϊπός. Τρίφωνα μες στο καλάθι. Μάρια την πάσα. Τρίφωνα. Μόνος. Πάρε το Μιχάλη. Μπροστά. Βήματα. Ήρεμα. 3 με Γεράσιμο μέσα. 3 με το Γεράσιμο. 3 με το Γεράσιμο. Στέφας πάνω εδώ. Παίρνα ρε. Πάσε μπροστά. Πίσω επιστροφή. Βαγγέλη. Τρίφωνα, έλα. Περάσει αλλαγές όλες. Ρε αγοράκι μου γλυκό, γύρνα πίσω στην άμυνα. Επιστροφή, είσαι παίκτης ασφάλειας, γύρνα πίσω. Και ο 12α Και παίκτης σου πάντα. Ο 12α Φύγες. Γεμίζεις τη ρακέτα. Κάτσε εδώ μαζί μου. Αν τρως έχει πάρει τα βήματα, μην του κάνεις φάουλ. Και έχουμε γκολ φάουλ. Να βάλεις την Κύριε Μά, Ματίνης μπάλα. Δεύτερος, Γεράσιμος πλάι. Δεύτερος, Γεράσιμος. Μέσα, Μιχάλης, παίξε. Μπράβο. Χέρια ψηλά. Μπράβο ρε Μιχάλη. Μπράβο ρε Νικόλη. Μπράβο Νίκο. Μάριε, χέρια. Μάρτο, μπράβο ρε. Κεφάλι ψηλά, Μάκη στα μόνα ρε μέσα. Μάκη ρε ψηλά έξω. Πάσα έξω. Πάσα απέναντι. Κόψε μέσα. Έξω, Μάκη. Overplay, Ευθύμη. Παίξε. Βήματα, μπράβο.
Γεράσιμος. Έλα. Μάριε! Μπάλα στο Δημήτρη, hand-off. Τρίγωνο. Μπάλα στο Δημήτρη, hand-off. Ξαναπάρει. Φάνη μέσα! Φάνη μέσα! Πήγε Δημήτρη. Κάει πώς πήγε, Ζαχαρία, κάει πώς, Άκη πίεσε. Μπράβο, ρε, μπράβο. Κάτσε. Άουτε ένα. Δημήτρη, κάτσε. Μάρι! Σωτήρη, πήγαινε! Μπράβο, ρε! Μπράβο. 50. Ζαχαρία στα μπάλα, κίνηση! Τρίπλα! Μπράβο, ο Φάνης το Φάνης το Μιχάλη. Έλα, Μιχάλη. Νικό, στο 50 είσαι πίσω. Παίρνα. Στο 10 μη σουτάρει. Νικό. Αριστερά σου κοιτά. Παίρνα τον. Χαμήλωσε ο Λαγματίδης, χαμήλωσε. Μάριος. Close out. Χέρι στο σουτ. Χέρι, μπράβο. Σωτήρη, πολύ καλή πάσα. Πάμε. Νικό, Δημήτρη, έχει πιάσει τον Νίκο. Άμυνα, μην ξαναπάει μπάλα κάτω. 45, από τον Νίκο παίρνα. Φάνη, Φάνη, πίσω, Σωτήρη. Μπράβο. Σήκω, Νίκο. Πάμε, out. Έλα ρε Μαστέλα, καλά σου λέει. 3 φάουλ έγινε. Καλά σου λέει. Όχι, ήρεμα. 23. Νικό, ξύπνα. Έλα. Τελειώ. Άλλαξε τη λίθρα. Το 7 πιάνει, το 7. Έλα Νικό, το 7 πιάνει. Χρόνο πολλά εκεί. Παίχτες, χαμήλωσε, μπράβο. Γιάννη. Αριστερά, αλλαγή. Τρίγωνο, Νίκος απέναντι, τρίγωνο. Εδώ, Στέλιο. Απέναντι στον Νίκο. Ρε παιδιά, θέση. Κατέβασε πάλι εσύ, πήγε να πρέπει στον Νίκο. Έλα Μάκη. Μάλλον, Δημήτρη, στο τρίγωνο κατέβασε την μπάλα εσύ. Γιάννη, εδώ Πάρε στο είσαι. Στέλιο πλάι, πατήρεις πήγε κάτω. Έλα, εδώ. Πάρ' την μπάλα. Εδώ κάπου. Γιάννη, εκεί στο χαϊπός. Θέση, πάμε. Γιάννη, πιες. Θέση, κάτω. Ζαχαρία. Μην πάει κέντρο. Μην πάει δεξιά, Ζαχαρία. Μην πάει δεξιά, Ζαχαρία. 10 για επίθεση. Μην πιάνεις αριστερά. Μην πιάνεις εκεί. Καλό, πάμε, παίξε. Πάσα. Πίσω. Παίξε την μπάλα. Πάρ' την μπάλα, ρε. Πίσω, Γιάννη, ρακέτα. Δεύτερος, πας στο πλάι. Νίκο. Μπάλα. Πάμε Νίκο μόνος σου. Πάμε. Το έξω, το μέσα, Έλα, Σωτήρη, έλα. Νικό. Πάρε φανέλα. Την προηγούμενη φανέλα. Πήγαινε κοντά, πάρ' την μπάλα χέρι με χέρι, όποιος την πάρει. Ζαχαρία, Πίσα. όποιος την πάρει. Ζαχαρία, πήγαινε. Ζαχαρία, πήγαινε. Ρούσο. Πίσω, Νίκο, πίσω. Άμυνα, Νίκο. Μπράβο. Ψάξε. Καρβώσου το. Έλα ρε μεγάλη. Πάρτι. Έξω. 45. Τέτοιες ευκαιρίες σε ψηλούς δεν γίνονται. Ένα μόνο, μέσα. Τρίφωνα. Μέσα είναι. Πάρ' το. Ξανά μία. Μπράβο. Πάρ' το. Τρέξε, Μάρια. Κλέψ' την μπάλα. Πίσω. Δεύτερος. Στο κέντρο, παίξε μέσα. Πας στο πλάι, Μάρια, Στέλιο. κέντρο, κάτω. Μέσα, Νίκο. Τρίφωνας. Ήρεμα. Μπράβο. Τρέξε. Αλεξόπουλος. Σφαίρα.
Πάντα καλά και εξαντλητικό. Ορίστε, βάλατε κυβέρνηση. Λοιπόν, προσέξτε με λίγο. Που λέει το σκορ πόσο είναι. Βεβαίως, 22-16. Πόσο είναι ρε παιδιά για 22-16. Αυτό σημαίνει δεν το έδωσε. Δεν το έβαλε. Μάλλον ευθύνη πήγαινε δεξιά. Στην πλευρά του Νίκη. Στην πλευρά του αδελφού σου. Πας γρήγορα. Κατεβάζεις εσύ την πάση. Πας στον ευθύνη. Hand off. Χέρι-χέρι. Ο ευθύνης έρχεται από εδώ. Εντάξει. Και ο Δημήτρης εδώ. Πριν πάρει την μπάλα, με κύριε γρήγορα σπίν όπως κάνουμε στην προπόνηση. Νίκο, μέσα στη ρακέτα εδώ θέλω να πάει. Όχι έξω. Πάσα, σηκώθηκε η μπάλα. Απλά πράγματα. Εντάξει. Δευτερεύον ενδιασμό. Να το κάνουμε μία φορά όλο. Με το μικρό να σουτάρει. Γρήγορα πάνω στο fly, Δημήτρη. Νίκος μέσα, μικρός. Screen, ο Δημήτρης στο μικρό, μπάλα έξω, τρίποντο. Εντάξει, δεύτερος. Στην άμυνα τώρα, προσέξτε, στην άμυνα. Ο μικρός δίνει πλευρά στον playmaker, τον Δημήτρη fly. Ο Δημήτρης ή ο Στέλιος, ανάλογα ποιος είναι εδώ, βγαίνει στην παγίδα. Και ο ψηλός πάει στην πρώτη πάσα και την κλέβει εδώ. Πάτε πάσα εδώ, πάει. Δεν μπορούν να πασάρουν αυτοί απέναντι. Δεν έχουν δυνατότητα. Την ικανότητα πάνω. Βγαίνει ο ψηλός με δύναμη και κλέψει την μπάλα εδώ. Νίκο, εντάξει, άμα είσαι εσύ. Πώς το παίκτη σου. Άμα κατεβάζει άλλος, οδηγεί άλλος πλευρά και παίζει εσύ πλάι. Άρια, ένα. Τριφωνά, έτοιμος! Μπράβο! Δεν χρειάζεται. Μπλοκ! Τριφωνά, μπλοκ! 50 μπι. 23, πίσω Νικό. 23, θέση. 23. Yes, please, Πατήρ, yes. Μπράβο, πάρ' την μπάλα. Κάτω, δικιά μας. Πόδια ακούγεις. Ρε, πάρ' την μπάλα και φύγε μέσα, τελειώνουμε. Πάρεις το out, Τρίφωνας πάσα, σε μαρκάρισμα. Παίχτες, overplay, μην πάρει μπάλα. Μπράβο. Ήρεμα, δεύτερος. Ξύπνα, ρε. Να στάρει ο μικρός, δεύτερος. Τρίφωνα που είπα. Δεύτερος. Γιάννη! Ήρεμα! Πάρ' το αφήνω, ρε! Να γίνει όλο, ρε. Μπράβο! Ακριβώς. Γιάννης το out. Μάρια, Ευθύμη, έλα. 23-16. Πόσο? 23-16. Χέρι στο σουτ. Μη σε περνάει. Βήματα. Ήρεμα, δεύτερος, όλο. Να στάρει ο Πατήρης, δεύτερος. Γρήγορα μπάλα στο πλάι, δεύτερος. μένει μες στη ρακέτα, το ψηλό. Πάρει την πάσα, φάση. Σε βλέπει. Κόμμα ρε, πάρτε την μπάλα την παλιό μπάλα. Ήρεμα έξω. Δημήτρη, σε Μπάλα στο βλέπει, μην Δημήτρη, μπάλα στο περιμένεις. Τρίφωνα Δημήτρη. κέντρο. Και πάρε hand off και σούτα. Μάρια κέντρο, Τρίφωνα βγες. Μάρια μπροστά του. Μπράβο, αυτό. Πάρ' την ένα αγόρι, μπράβο. Έλα Νίκο. Πάρ' τον Νίκο, ήρεμα. Σήκω ρε, πάω. Έλα. Έξω. Χέρια. Έλα ρε Νίκο. 23, ποιος είναι εδώ. 23. Κοντρόλ, πάσα εκεί. 20 παίκτες. Είναι ο κόμπο μέσα έξω. Κόψε στα μπάλα. Άλλο. Πάσα. Βήματα. Έλα ρε. 10, πάμε να σουτάρουμε, Μάρια, να 20, σουτάρουμε μην κοντά. περάσει. Overplay είμαστε οι άλλοι. Ήρεμα. 45, από τον Νίκο παίρνω, 45. Γιάννη, εσύ. Όδια. Γιάννη, παίρνα. Γιάννη. Πρέπει να λύγει. Ήρεμα. Μπράβο ρε παιδί μια φορά. Πρέπει να τελειώνει. Γιάννη, φύγε. Όταν δεν την πετάει είναι ωραίο. Μπράβο. Παίρνα μέσα του.